να πάρει τον αντίπαλό του με πτώση. Μελελασβίλη λοιπόν Γεωργία, κόκκινο μαγιό. Μικαλκίεβιτς Πολωνία με το μπλε. Αγώνας για την κατηγορία των 76 κιλών, επαναλαμβάνω, σε λίγα λεπτά θα δούμε τον Έλληνα πρωταθλητή, τον Δημήτρη Αβράμη. Αγωνίζεται αμέσως μετά. Παρατήρηση σε βάρος του Γεωργιανού. 23 δευτερόλεπτα στο δεύτερο γύρο. Η Πολωνία, που θεωρείται και αυτή από τις μεγάλες δυνάμεις της ελληνορωμαϊκής πάλης, με 11 χρυσά, 23 σημαίνια, 17 χάλκινα μετάλλια στα παγκόσμια πρωταθλήματα. Για να δούμε, θα μπορέσει να τον τραβήξει? Όχι. Η κόντρα και η άμυνα του Γεωργιανού είναι πάρα πολύ καλή. Τώρα σηκώνεται. Αυτό είναι σπρώξιμο, δεν έχει πόντο. Τον έβγαλε έξω από το ταπί σπρώχνοντάς τον. Εδώ σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει πόντος και μάλιστα δέχεται και τις παρατηρήσεις. Πρώτο λεπτό λοιπόν στον δεύτερο γύρο και το 4-0 παραμένει. Δύο αθλητές δένονται τώρα. Προσπαθεί βεβαίως ο Πολωνός, αλλά έχουμε εδώ, από ό,τι βλέπω, πόντο υπέρ του Πολωνού, πόντο και παρατήρηση. Το σκορ γίνεται 4-1 τώρα. Παρατήρηση σε βάρος του Γεωργιανού και ξεκινάει το παιχνίδι από μειονεκτική θέση ο Γεωργιανός. Ο Πολωνός θα προσπαθήσει να τον τραβήξει τώρα, αλλά η άμυνα του Μελελασβίλη είναι ιδιαίτερα καλή. Είναι ψηλό παιδί, έχει μακριά χέρια και δυνατά χέρια και δύσκολα τραβιέται από εκεί. Όπως βλέπετε, προσπάθησε να τον σηκώσει ο αντιπαλός του, δεν τα κατάφερε. Τώρα δοκιμάζει άλλο κόλπο. Μήπως ανοίξει την άμυνα του Γεωργιανού, που βλέπετε πόσο εύκολα αποφεύγει τα δύσκολα, σηκώνεται. Ενώ υπολείπονται 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα για το φινάλε του αγώνα, με τον Μελελασβίλη πάντα να προηγείται. 4-1 τώρα είναι το σκορ. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της συνάντησης και δεν φαίνεται ότι μπορεί κάτι να αλλάξει θεαματικά σε σχέση με τις διαθέσεις του Μικαλκίεβιτς. Μικαλκίεβιτς, που έχει μία ακόμα ευκαιρία, μία ακόμα παρατήρηση χρεώνει τον αντίπαλό του. Θα επιμείνει στην κάτω πάλι, θα προσπαθήσει να τον φέρει σε επικίνδυνη θέση. Βλέπετε εδώ απεγνωσμένη προσπάθεια στα τελευταία 40 δευτερόλεπτα που υπολείπονται για το φινάλε του αγώνα. Προσπαθεί να σηκώσει, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Είπαμε λοιπόν ότι έχει μακριά χέρια και καλή άμυνα από κάτω ο Γεωργιανός και ξεφεύγει για μια ακόμη φορά από την επικίνδυνη θέση. 30 δευτερόλεπτα περίπου για το φινάλε της συνάντησης. Και όλα δείχνουν ότι ο Μελελασβίλη είναι ο παλαιστής που θα πάρει το εισιτήριο για την επόμενη φάση. Θα μπει στην οκτάδα και βέβαια θα τον δούμε και του χρόνου στην Ολυμπιάδα του Σίδνεϊ. Στο σημείο αυτό το παιχνίδι ολοκληρώνεται. Νικητής είναι ο Τάριελ Μελελασβίλη από τη Γεωργία με το 4-1. Βεβαίως σειρά έχει τώρα ο Έλληνας πρωταθλητής, ο Δημήτρης Αβράμης, και θα είναι αυτό το τελευταίο παιχνίδι της σημερινής μας πρωινής μας. Σε λίγα δευτερόλεπτα λοιπόν θα δούμε τον Έλληνα πρωταθλητή στον αγώνα του κόντρα στον Ατίλα Μπατκού από την Σλοβακία. Ξαναβλέπετε εσείς την πολύ ωραία τεχνική του Μελελασβίλη, που του έδωσε 3 πόντους στην αρχή του αγώνα. Βλέπετε εδώ
εκπληκτικά. Ο Λίνμπεργκ, ο Σουηδός και ο Βρόντσκι, ο Πολωνός. Αυτοί οι τέσσερις λοιπόν θα βρεθούν αντιμέτωποι. Πρώτος το 1994 στο πρωτάθλημα. Με το κόκκινο